Το σημερινό βιβλίο θέλει να ανατρέψει τελείως αυτά που πιστεύουμε για την ανθρώπινη φύση. Και για να το κάνει αυτό, θα μας ταξιδέψει στη Σιβηρία για να δούμε ασημένιες αλεπούδες, θα μας πάει στα υπόγεια του Στάνφορντ για να ξαναδούμε το διάσημο πείραμα, θα μας πάει στο νησί του Πάσχα, στις παιδικές χαρές της Δανίας και σε πολλά άλλα μέρη. Και όσο για τον συγγραφέα, πέρα από το ότι είναι ένας άνθρωπος που θα μας απασχολήσει πολύ τα επόμενα χρόνια, είναι και κάτι άλλο. Τα παιδιά. Αυτό το βίντεο έγινε με την υποστήριξη των εκδόσεων Κλειδάριθμος. Συγγραφέας μας είναι ο Ρούτκερ Μπρέγκμαν, Ολλανδός ιστορικός, ο οποίος απασχόλησε ιδιαίτερα τα μέσα, έγινε viral που λέμε και εμείς οι γέροι, τον Ιανουάριο του 2019, όταν καλεσμένος στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ του Νταβός την είπε στους δισεκατομμυριούχους. Ερωτώμενος λοιπόν για το πώς αισθάνεται που βρίσκεται εκεί, είπε ότι αισθάνεται μια σύγχυση. Γιατί βλέπει παραδείγματος χάρη το Σερ Ντέιβιντ Ατένμπορο να κάνει μια ομιλία για το πώς καταστρέφουμε τον πλανήτη, την οποία όμως παρακολουθούν άνθρωποι που έχουν έρθει στον Νταβός με τα 1500 ιδιωτικά τους τζετ. Και όλοι λέει εδώ πέρα μιλάμε τη γλώσσα της συμμετοχής και της δικαιοσύνης κτλ. Αλλά κανείς δεν μιλάει για το βασικό πρόβλημα. Ότι οι πλούσιοι αποφεύγουν να πληρώσουν φόρους. Αισθάνομαι, λέει, σαν να έχω έρθει σε ένα συνέδριο της πυροσβεστικής όπου απαγορεύεται να μιλήσουμε για το νερό. Γιατί λέει αυτή είναι η λύση. Δεν είναι πυρηνική φυσική. Οι πλούσιοι πρέπει να πληρώσουν φόρους. Μπορούμε να κάνουμε όσα φιλανθρωπικά σχέδια θέλουμε. Μπορούμε να φωνάξουμε τον πόνο να μας πει ένα τραγούδι. Αλλά η λύση είναι μία. Φόροι, φόροι, φόροι. Όλα τα άλλα είναι. Θέλω να μην ξαναβρίσω πάλι. Προς Θεού όμως, έτσι. Μην νομίζετε ότι ο συγγραφέας μας είναι μόνο αυτό. Ένας δηλαδή αφάντης νεαρός που βρήκε ευκαιρία στον Νταβός να κάνει το κομμάτι του. Όχι. Ο Ρούτκερ Μπρέγκμαν είναι ένας σοβαρός επιστήμονας, είναι καταξιωμένος συγγραφέας και κυρίως είναι ένας άνθρωπος με μια ιδέα. Μια μεγάλη ιδέα που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Μια απροσδόκητα αισιόδοξη ιδέα για την ανθρωπότητα. Τι είναι αυτό που είπα μόλις τώρα? Ο τίτλος του βιβλίου, γιατί τόση ώρα δεν το έχω αναφέρει. Ποια είναι λοιπόν αυτή η φοβερή ιδέα? Θα σας πω, αλλά πρέπει να κάνω κάτι που δεν έχω ξανακάνει ποτέ σε unbooking project. Θα χρησιμοποιήσω τα λόγια του συγγραφέα αυτούσια σχεδόν μέσα από το βιβλίο. Γιατί εγώ δεν μπόρεσα να βρω καλύτερο τρόπο να την πω. Μας λέει λοιπόν ο Ρούτκερ Μπρέγκμαν. Αυτό είναι ένα βιβλίο για μια ριζοσπαστική ιδέα. Μια ιδέα που υπάρχει καιρό, αρκετό καιρό, ώστε να κάνει τους ηγέτες νευρικούς. Αυτή την ιδέα την έχουν αρνηθεί θρησκείες, την έχουν αρνηθεί ιδεολογίες και την έχουν αγνοήσει τα μέσα ενημέρωσης σε σημείο που κοντεύει να εξαφανιστεί τελείως από τα χρονικά της παγκόσμιας ιστορίας. Την ίδια στιγμή όμως αυτή η ιδέα νομιμοποιείται σχεδόν από κάθε κλάδο της επιστήμης και επιβεβαιώνεται και από την εξέλιξη και από την καθημερινότητα. Αν είχαμε, λέει, μόνο το θάρρος να την πάρουμε έστω και λίγο στα σοβαρά, θα δημιουργούσε τέτοια επανάσταση που θα αναποδογύριζε την κοινωνία. Γιατί μόλις καταλάβεις τι λέει αυτή η ιδέα, τότε λέει λειτουργεί σαν ένα ναρκωτικό στο μυαλό σου και μετά ο κόσμος δεν θα είναι ποτέ ξανά ο ίδιος. Ποια είναι λοιπόν, τέλειον, επιτέλους κουραστήκαμε αυτή η ιδέα, σας ακούω να λέτε? Ότι οι περισσότεροι άνθρωποι βαθιά μέσα μας είμαστε καλοί. Εγώ τώρα, όπως καταλαβαίνετε, είμαι οπαδός αυτής της ιδέας. Και αν είναι όντως ναρκωτικό, όπως λέει ο Μπρέγκμαν, τότε κρίνοντας από τα βίντεο που κάνω σε αυτό το κανάλι, δεν είμαι απλά τοξικομανής, μάλλον είμαι dealer. Από τα βίντεο όμως έχω καταλάβει ότι ο περισσότερος κόσμος δεν είναι οπαδός σαν και εμένα. Κακά τα ψέματα, οι πιο πολλοί συντασσόμαστε με αυτό που ο Ολλανδός βιολόγος Φραντς ντε Βάαλ ονομάζει θεωρία του επιχρήσματος. Ότι δηλαδή η καλοσύνη, η ευγένεια, οι τρόποι, οι νόμοι, ο πολιτισμός γενικότερα δεν είναι παρά μια επικάλυψη, μια βιτρίνα, που στην παραμικρή πρόκληση θα γίνει θρύψαλα και θα αποκαλύψει τη σκληρή ανθρώπινη φύση. Είναι φυσιολογικό, λέει ο Μπρέγκμαν, να το πιστεύουμε αυτό, αλλά δεν πρέπει, όχι. Αφενός γιατί δεν ισχύει και αφετέρου γιατί δεν μας συμφέρει. Και μέσα στις 400 σελίδες του βιβλίου του μας πείθει και για τα δύο. Δυσκολεύτηκα πολύ να επιλέξω ποια κεφάλαια θα σας παρουσιάσω, γιατί σχεδόν κάθε κεφάλαιο αυτού του βιβλίου είναι και μια αποκάλυψη. Έχει, ας πούμε, τώρα ένα κεφάλαιο για τον Άρχοντα των Μυγών, το διάσημο βιβλίο του William Golding, στο οποίο κάποια παιδάκια ξεμένουν σε ένα έρημο νησί και προκειμένου να επιβιώσουν σχεδόν σκοτώνονται μεταξύ τους. Γιατί? Γιατί έτσι είναι η ανθρώπινη φύση μας, λέει ο Golding. Αλλά γιατί να τον πιστέψουμε, λέει ο Μπρέγκμαν. Γιατί να πιστέψουμε έναν αλκοολικό, καταθλιπτικό συγγραφέα που έδερνε τα παιδιά του και να μην πιστέψουμε το πραγματικό γεγονός που συνέβη το 1977, όταν κάποια παιδάκια όντως ξέμειναν σε ένα νησί για 15 μήνες και τελικά. Δεν σας λέω, για να μην κάνω spoil,
Γιατί νομίζουμε ότι ξέρουμε, νομίζουμε ότι καταλαβαίνουμε την ανθρώπινη φύση, αλλά δεν είναι έτσι όπως νομίζουμε. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ας πούμε, λέει, όταν βομβαρδιζόταν το Λονδίνο, οι Άγγλοι δεν νιώθανε ακριβώς αυτό που φανταζόμαστε, ενώ οι Γερμανοί, λέει, την ίδια στιγμή συνέχιζαν να πολεμάνε, παρόλο που ήξεραν ότι χάνουνε, όχι για το λόγο που φανταζόμαστε. Μας λέει για το Μαντέλα και το Apartheid, για το πώς χρησιμοποιούν οι στρατιώτες τα όπλα τους στον πόλεμο, για τις φυλακές της Νορβηγίας και τέλος πάντων. Τόσα πολλά άλλα. Με πολύ πόνο ψυχής κατέληξα τελικά σε 2 μόνο κεφάλαια, 2 καυτά κεφάλαια που θα σας παρουσιάσω. Το πρώτο λέγεται Homo Papi και το δεύτερο έχει να κάνει με το πείραμα φυλάκισης του Στάνφορντ, το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι αυτό που νομίζουμε. Η καλοσύνη, λοιπόν, μας λέει ο Ρούτγκερ Μπρέγκμαν, δεν είναι απλά ένα χαρακτηριστικό που καλό θα ήταν να αναγνωρίσουμε. Όχι, είναι εκείνο το θεμελιώδες στοιχείο που έκανε τον άνθρωπο να επιβιώσει εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια εξέλιξης και να κυριαρχήσει τελικά στον πλανήτη. Γιατί είναι να ρωτιέσαι, ρε παιδάκι μου, πώς κατακτήσαμε εμείς τον πλανήτη και όχι κάποιο άλλον? Γιατί δεν τον κατέκτησαν τελικά οι μπανάνες, οι αράχνες ή οι νεάτερνταλ? Τι έχει ο Homo sapiens που δεν έχουν τα άλλα ζώα? Μήπως είμαστε οι πιο δυνατοί? Όχι. Υπάρχουν και υπήρχαν πάντα πολύ πιο δυνατά ζώα από εμάς. Μήπως είμαστε οι πιο έξυπνοι? Καταρχάς, δεν έχουμε το μεγαλύτερο εγκέφαλο. Και επίσης, όσον αφορά τη βασική ευφυΐα, σε τεστ που γίνονται μεταξύ πρωτευόντων και ανθρωπίνων βρεφών, ώστε να μην έχουν επηρεαστεί ακόμα τον πολιτισμό, οι χιμπατζίδες τα πάνε εξίσου καλά με εμάς και μερικές φορές ακόμα καλύτερα. Μήπως όμως είμαστε οι πιο πονηροί? Σας ακούω να λέτε πονηρά. Πονηριά είναι να μπορείς να κρύψεις τις προθέσεις σου και να δείξεις κάποιες άλλες. Ο άνθρωπος όμως, λέει, δεν είναι και τόσο καλός αυτό. Καταρχάς, το άσπρο των ματιών μας προδίδει το που κοιτάμε. Πρόβλημα που τα περισσότερα ζώα δεν έχουν. Επίσης, ο άνθρωπος, πράγμα που προβλημάτισε πάρα πολύ και τον Δαρβίνο, είναι το μόνο ζώο που κοκκινίζει. Άρα, σε σύγκριση με άλλα ζώα, εμείς είμαστε ένας φάρος, ένα μεγάφωνο προθέσεων. Λες και εμπιστευόμαστε τους πάντες. Λες και είναι φίλοι μας. Αλλά, κάτσε, μην προτρέχω. Για να μιλήσουμε για τη φιλικότητα, πρέπει να πεταχτούμε μέχρι τη Σιβηρία. Το 1958, ο Ρώσος βιολόγος Δμήτρη Μπελιάεφ θέλει να κάνει ένα πείραμα για τη φιλικότητα στα ζώα. Το πειραματόζωο που έχει επιλέξει είναι η ασημένια αλεπού. Ένα ζώο που δεν έχει εξημερωθεί ποτέ και είναι τόσο επιθετικό και τόσο βίαιο που ερευνητές που τις χειριζόντουσαν έπρεπε, λέει, να φοράνε γάντια πάχους 5 εκατοστών μέχρι τον αγκώνα μετασυγχωρήσεως. Αυτό που θέλει να δει ο Μπελιάεφ ήταν πώς θα εξελιχθεί η αλεπού εάν επιλέγει για αναπαραγωγή μόνο τις πιο φιλικές. Έμπαινε λοιπόν μέσα στο κλουβί, ορμάγανε να το φάνε οι αλεπούδες και αν μία αλεπού δίστασε λίγο πριν ορμήξει να τον φάει, αυτός τη χαρακτήριζε φιλική και την επέλεγε προς αναπαραγωγή. Τα πράγματα, λέει, εξελίχθηκαν πάρα πολύ γρήγορα. Μέσα σε 4 μόλις γενιές, το 1964, οι πρώτες αλεπούδες άρχισαν να κουνάνε την ουρά τους. Και μέσα σε 20 χρόνια καταλήξαμε σε αυτό εδώ. Εδώ βλέπετε τον Δμήτρη Μπελιάεφ με τα καινούρια του κατοικίδια. Ένα νέο εντελώς εξημερωμένο είδος ασημένιας αλεπούς είχε δημιουργηθεί, το οποίο όμως είχε κάποια πολύ ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά. Αυτές οι αλεπούδες, λέει, έμοιαζαν με ανήλικες εκδοχές των ασημένιων αλεπούδων που ξέραμε. Ήταν πιο μικρές, είχαν πιο κοντή μουσούδα, πιο μικρά δόντια, τα αυτιά τους ήταν πεσμένα και οι ουρές τους σηκωμένες. Αυτό όμως είναι χαρακτηριστικό όλων των εξημερωμένων ζώων. Το πρόβατο, το κουνέλι, το γουρούνι, όλα μοιάζουν να είναι η ανήλικη εκδοχή των άγριων προγόνων τους. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα όλων είναι ο σκύλος, ο οποίος μοιάζει να είναι το κουτάβι του λύκου. Λες και η εξημέρωση είναι μια διαδικασία που γενιά με γενιά μετατρέπει το ζώο στην πιο νεανική εκδοχή του. Αυτό συμβαίνει και με τον άνθρωπο, μας λέει ο Μπρέγκμαν. Γιατί αν μας κοιτάξεις, τι είμαστε? Αυτό δεν είμαστε κι εμείς. Η νεανική εκδοχή των άγριων προγόνων μας. Είμαστε το κουτάβι του προϊστορικού πυθικάνθρωπου. Είμαστε ο Homo Papi. Αυτό όμως το επιβεβαιώνει και η επιστήμη. Το 2014, μια αμερικάνικη επιστημονική ομάδα ξεκίνησε να μελετάει κρανία από διάφορες περιόδους των τελευταίων 200.000 ετών. Και το συμπέρασμα στο οποίο κατέληξαν είναι ότι όσο εξελισσόμαστε εμείς οι άνθρωποι, τόσο πιο νεανικοί γινόμαστε. Τα κεφάλια μας γίνονται πιο μαλακά και πιο στρογγυλά, με μικρότερο υπερόφριο τόξο και τα δόντια και τα σαγόνια μας γίνονται πιο παιδομορφικά. Άρα, η εξέλιξη του ανθρώπου και η τελική του επικράτηση είναι συνυφασμένη με την εξημέρωσή του, η οποία, όπως μας είπε ο Δμήτρη Μπελιάεφ, δεν είναι τίποτα άλλο παρά η επιβίωση του φιλικότερου. Τον άνθρωπο όμως δεν τον εξημέρωσε κάποιος, άρα είναι η φύση που επιλέγει ξανά και ξανά τον πιο φιλικό. Επομένως, εδώ είναι, εδώ βρίσκεται αυτό το εξελικτικό υπερόπλο που έχει ο άνθρωπος και δεν έχουν τα άλλα ζώα, στην παιδικότητα και στη φιλικότητα.
Στα τεστ βασικής ευφυΐας που είπαμε προηγουμένως, μπορεί οι χιμπατζίδες να μας κοντράρουν, αλλά εκεί που όλα τα ζώα τρώνε τη σκόνη μας, είναι στην κοινωνική μάθηση. Διότι βλέπετε, τα ανθρώπινα βρέφη είναι φιλικά. Παίζουν, μιμούνται, μαθαίνουν και εξελίσσονται. Πράγμα που οι καμένοι χιμπατζίδες δεν μπορούν να κάνουν τόσο καλά, γιατί αυτό είναι χαρακτηριστικό των εξημερωμένων ζώων. Κάπου εδώ λοιπόν βλέπουμε και την ουσία της ανθρώπινης φύσης. Στην εμπιστοσύνη, στην κοινωνικότητα, στην επικοινωνία και στη φιλικότητα. Αυτή είναι η καλοσύνη που θέλει να μας πει το βιβλίο. Κατανοώ απόλυτα τη δυσπιστία απέναντι στην ανθρώπινη καλοσύνη. Εξάλλου υπάρχουν και εξελικτικοί λόγοι. Είναι πιο ασφαλές να πιστεύεις ότι όλοι θέλουν το κακό σου και να μην εμπιστεύεις σε κανέναν. Ο φόβος εξάλλου πουλάει και ο κινησμός είναι εύκολος. Η καλοσύνη από την άλλη θέλει κόπο και η εμπιστοσύνη έχει ρίσκο. Αλλά για να λέμε και το στραβού το δίκαιο, έχει βάλει και η επιστήμη το χεράκι της. Μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, η ανθρωπότητα έπαθε ένα σοκ. Κυρίως στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και οι θηριωδίες γενικά των Ναζί μας έδειξαν ότι ο άνθρωπος είναι ικανός για πράξεις απίστευτης βαναυσότητας. Η επιστήμη λοιπόν έσπευσε να ερευνήσει. Τι κάνει τον άνθρωπο έτσι, τι κάνει τον άνθρωπο κακό. Είναι θέμα κατάστασης, θέμα χαρακτήρα, θέμα φύσης. Περίπου την ίδια εποχή λοιπόν αναπτύσσεται ένας νέος επιστημονικός κλάδος, η κοινωνική ψυχολογία. Τη δεκαετία του 50 και του 60, διάφοροι φιλόδοξοι νεαροί επιστήμονες συλλαμβάνουν πρωτότυπα ψυχολογικά πειράματα και σπέβδουν να δημοσιεύσουν τα βαρύγδουπα συμπεράσματά τους. Ο άνθρωπος, μας λένε, είναι ικανός για τα πάντα. Ένα τσικ να κάνει στις συνθήκες και μπουμ, βγαίνει ο Ναζί από μέσα του. Τα πιο διάσημα πειράματα εκείνης της εποχής είναι το πείραμα του Stanley Milgram με τη μηχανή ηλεκτροσόκ, στο οποίο είδαμε ότι το 65% των ανθρώπων είναι διατεθειμένο να χορηγήσει θανατηφόρα δόση ηλεκτρισμού στο συνάνθρωπό του, αρκεί να ακολουθεί εντολές. Και το δεύτερο είναι το πείραμα φυλάκισης του Στάνφορντ του Φίλιπ Ζιμπάρντο, στο οποίο φιλήσυχοι νεαροί μετατρέπονται αυτόματα σε τέρατα εάν τους βάλεις στολές, εάν τους ντύσεις φύλακες και κρατούμενους. Αλλά τα πράγματα δεν είναι έτσι, μας λέει ο Μπρέγκμαν. Καταρχάς, το πείραμα του Μίλγκραμ, αν το δεις με τις σημερινές γνώσεις ψυχολογίας, δεν βγάζει αυτά τα συμπεράσματα. Και όσο για το πείραμα του Στάνφορντ, είναι μια απάτη. Το πείραμα του Στάνφορντ το έχουμε δει σε ταινίες, το έχουμε δει σε ντοκιμαντέρ, το έχουμε διαβάσει σε βιβλία, λίγο πολύ το ξέρουμε όλοι. Τον Αύγουστο του 1971, 18 νεαροί κατεβαίνουν στο υπόγειο του Πανεπιστημίου του Στάνφορντ, όπου εκεί τους περιμένει μια αυτοσχέδια φυλακή. Αυτή θα φιλοξενήσει για το επόμενο διάστημα τους μισούς ως φύλακες και τους άλλους μισούς ως κρατούμενους. Το πράγμα όμως, λέει, ξέφυγε από τον έλεγχο πολύ γρήγορα. Οι φύλακες, βλέπετε, παρααγκάλιασαν το ρόλο τους και άρχισαν να παίρνουν πρωτοβουλίες. Αλυσόδεσαν τους κρατούμενους, τους έγδισαν, άρχισαν να τους εξευτελίζουν και να τους υποβάλουν σε στέρηση ύπνου. Οι κρατούμενοι τώρα από τη μεριά τους προσπάθησαν να εξεγερθούν, αλλά οι φύλακες τίποτα, λέει, έπαιζαν το ρόλο τους. Όταν όμως η στέρηση ύπνου άρχισε να βαράει τους κρατούμενους, αυτοί ξεκίνησαν να παθαίνουν νευρικούς κλονισμούς, να πετάνε, λέει, περιτώματα στους τοίχους, ώσπου αναγκάστηκε ο ίδιος ο Ζιμπάρντο να επέμβει για να επιβάλλει την πειθαρχία. Πράγμα που φυσικά δεν κατάφερε και έτσι το πείραμα διεκόπη μόλις 6 μέρες μετά το ξεκίνημά του. Ο Ζιμπάρντο, λέει, μετά το πείραμα έπαιρνε όρκο ότι κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι το πράγμα θα ξέφυγε τόσο πολύ. Οι φύλακες, λέει, επέλεξαν να γίνουν σαδιστές από μόνοι τους. Όλο αυτό το πράγμα, λέει, πρέπει να το εκλάβουμε σαν φυσική συνέπεια του να φοράς τη στολή του φύλακα. Αυτό έλεγε ο Ζιμπάρντο ξανά και ξανά σε εκατοντάδες συνεντεύξεις, ακόμα και σε μια ακρόαση στο Αμερικάνικο Κογκρέσο. Αλλά μετά έγραψε ένα βιβλίο ο Ζιμπάρντο με τον καθόλου clickbait τίτλο «Η επιρροή του αιωσφόρου», στο οποίο μας τα λέει λίγο διαφορετικά. Το Σάββατο πριν από το πείραμα, ο Ζιμπάρντο είχε συνάντηση με τους φύλακες, στην οποία τους εξήγησε ποιος είναι ο ρόλος τους. Να τους δημιουργήσουμε αίσθηση απελπισίας, φόβο, θα τους στερήσουμε την ατομικότητα. Όλο αυτό το πράγμα, λέει, πρέπει να τους κάνει να νιώσουν ότι είναι ανίσχυροι. Όπα Ζιμπάρντο, όπα, κάτσε μισό, τι είναι αυτό τώρα? Αυτό είναι αντικειμενικό πείραμα. Αυτό είναι επιστημονικό φάουλ. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε με αυτό που οι κοινωνικοί επιστήμονες ονομάζουν χαρακτηριστικά αξιώσεων. Το πειραματόζωό μας, οι φύλακες δηλαδή, έχουν πλέον αντιληφθεί ποιο είναι το πείραμα, έχουν καταλάβει τι αξιώσεις έχει από αυτούς και κάποιοι θέλουν να βοηθήσουν. Σε μια μεταγενέστερη συνέντευξη, ένας από τους φύλακες είπε: «Κατέστρωσα, λέει, από πριν ένα σχέδιο στο μυαλό μου, ώστε να πιέσω για να δημιουργηθεί δράση. Να γίνει κάτι, λέει, ώστε να έχουν κάτι να δουλέψουν οι επιστήμονες». Το πράγμα όμως δεν σταματάει εκεί. Το 2013 ο Γάλλος κοινωνιολόγος και κινηματογραφιστής
Τιμπό Λετεξιέ αποφασίζει να γυρίσει ένα ντοκιμαντέρ για το πείραμα του Στάνφορντ. Πηγαίνει λοιπόν στην Καλιφόρνια για να μελετήσει τα αρχεία του Ζιμπάρντο και παθαίνει 2 σοκ. Το πρώτο σοκ το παθαίνει γιατί συνειδητοποιεί ότι είναι ο πρώτος άνθρωπος που συμβολεύεται τα αρχεία του Ζιμπάρντο. 40 χρόνια και μετά το πείραμα, κανείς ποτέ δεν είχε σκεφτεί να δει τις λεπτομέρειες. Και το δεύτερο σοκ το παθαίνει από αυτά που είδε μέσα στα αρχεία. Το 2018, ένα χρόνο πριν δημοσιεύσει την ανατρεπτική του ανάλυση στο American Psychologist, ο Λετεξιέ λέει σε μια συνέντευξη ότι δεν μπορούσε, λέει, να το πιστέψει. Πίστευα, λέει, ότι ο Ζιμπάρντο ήταν ένας ευυπόλυτος καθηγητής. Πού να φανταστώ ότι όλο αυτό το πράγμα ήταν φτιαχτό. Καταρχάς, η ιδέα για το πείραμα δεν ήταν του Ζιμπάρντο. 3 μήνες νωρίτερα, ο φοιτητής του Ζιμπάρντο, David Jaffe, είχε δοκιμάσει αυτό το πείραμα στην εστία του μαζί με 11 φίλους του στο πλαίσιο μιας εργασίας. Εκεί, μάλιστα, έφτιαξαν και τους πρώτους κανόνες για το πώς πρέπει να συμπεριφέρονται οι φύλακες. Ο Jaffe, λοιπόν, πηγαίνει ενθουσιασμένος στο Ζιμπάρντο, του λέει για το πείραμα και τον πείθει να το ξαναδοκιμάσουν σε μεγαλύτερη κλίμακα. Ένα πρόβλημα, λέει, είχε μόνο ο Ζιμπάρντο. Πώς θα καταφέρουμε να εξασφαλίσουμε ότι οι φύλακες θα είναι αρκετά σαδιστές? Και έτσι προσλαμβάνει τον Jaffe σαν υπεύθυνο σύμβουλο σε αυτό το τομέα. Όταν έγινε μετά το πείραμα, ο Jaffe παρουσιάστηκε σαν άλλος ένας φοιτητής που κληρώθηκε να κάνει το φύλακα. Από τους 17 όμως κανόνες συμπεριφοράς που είχαν οι φύλακες, τους 11 τους είχε σκεφτεί ο Jaffe. Το να γδίσουν τους κρατούμενους, ο Jaffe. Το να έχουν αλυσίδες στους αστραγάλους, ο Jaffe. Το να τους κρατάνε 15 λεπτά γυμνούς για τιμωρία, ο Jaffe. Αλλά τώρα μην τα ρίξουμε όλα στο Jaffe. Το να τους ξυπνάνε στις 2 και στις 6.30 το πρωί για αναφορά, το να τους βάζουν αγκάθια στις κουβέρτες και να τους χώνουν στην απομόνωση, αυτά τα σκέφτηκε ο Ζιμπάρντο. Μία μέρα, μάλιστα, πριν αρχίσει το πείραμα, ο Jaffe συναντήθηκε με τους φύλακες για 6 ώρες και τους εκπαίδευσε στο πώς να χρησιμοποιούν τα κλόπ τους και τις αλυσίδες. Έχω ένα κατάλογο, τους είπε, με πράγματα που πρέπει να συμβούν. Και οι άλλοι, λέει, του έδωσαν συγχαρητήρια για τις σαδιστικές του ιδέες. Και έτσι καταλήγουμε στην εξής απορία. Γιατί το έκανε όλο αυτό το πράγμα ο Ζιμπάρντο? Γιατί να πει σε αυτόν τον κόπο? Γιατί να κάτσει να κάνει εκπαίδευση ώστε να γίνουν σαδιστές οι φύλακες για να μας πει μετά, αχ, έγιναν σαδιστές οι φύλακες? Γιατί το πείραμα δεν είχε ποτέ να κάνει με τους φύλακες. Το αρχικό πειραματόζωο του πειράματος ήταν οι κρατούμενοι. Όλο αυτό το πείραμα στήθηκε για να μελετηθεί η συμπεριφορά των κρατουμένων σε συνθήκες εγκλισμού και πίεσης. Τώρα τι έγινε και παρουσιάστηκε ανάποδα? Τι να σας πω. Δεν ξέρω, αλλά μπορώ να υποθέσω. Καταρχάς, ο Ζιμπάρντο, πριν καλά τελειώσει την ανάλυση, δημοσίευσε αμοντάριστα πλάνα με τους φοιτητές να ουρλιάζουν μέσα στα κλουβιά. Έγινε χαμός, έγινε ντόρος. Και βγήκε μετά μες στο χαμό ο Ζιμπάρντο και είπε, αυτό το έκανε η φύση. Τι να πει, αυτό το έκανα εγώ? Και αυτό το πράγμα, αυτό το ψέμα, άφησε τέτοιο αποτύπωμα, τέτοιο στίγμα στην ανθρώπινη φύση που το πιστεύουμε ακόμα και σήμερα. Κλείνοντας, λοιπόν, σας προτείνω να διαβάσετε αυτό το βιβλίο. Ή μάλλον όχι, να σας πω κάτι. Δεν σας το προτείνω. Συγχωρέστε με που θα γίνω πιστικός, αλλά πρέπει να διαβάσετε αυτό το βιβλίο. Όλοι οι άνθρωποι πρέπει να διαβάσουν το βιβλίο. Γιατί άμα το κάνουμε, ο κόσμος θα γίνει καλύτερος. Αυτό το βιβλίο θα σας βοηθήσει να δείτε την ανθρωπότητα με μια φρέσκια ματιά. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λέει ο Χαράρι. Εδώ. Και αν κάτι κάνει το Χαράρι να δει την ανθρωπότητα με φρέσκια ματιά, δεν το αγνοούμε. Ο Χαράρι έχει μελετήσει τόσο πολύ τις ανθρώπινες ιστορίες και τις ανθρώπινες συμπεριφορές που μόνο φρέσκες δεν του φαίνονται. Μάλλον του φαίνονται sapiens. Κλείνοντας, λοιπόν, θέλω να σας πω μια ιστορία, μια παραβολή που γράφει μέσα το βιβλίο. Ναι, έχει όλη τη μελούρα που έχουν συνήθως οι παραβολές, αλλά είναι καλή. Ένας γέρος, λέει, μιλάει με τον εγγονό του και του λέει, εγγονέ, μέσα μου, λέει, είναι σαν να έχω 2 λύκους. Ο ένας λύκος είναι κακός, είναι θυμωμένος, είναι υπερόπτης, είναι δειλός και είναι άπλιστος. Και ο άλλος, λέει, είναι καλός, είναι στοργικός, φιλήσυχος, τίμιος και μετρημένος. Αυτοί οι λύκοι, λέει, παλεύουν, μάχονται, όχι μόνο μέσα μου, μέσα σε σένα, μέσα σε όλους τους ανθρώπους. Και ποιος θα κερδίσει? Ρωτάει ο εγγονός. Ο γέρος χαμογελάει και του λέει, αυτός που ταΐζεις. Και όχι, αυτό δεν είναι πάσα για χορηγία ζωοτροφών, αλλά για το ίδιο το βιβλίο. Γιατί σε μια εποχή όπου ο κακός μας λύκος έχει παραφάει, ήρθε η ώρα να ταΐσουμε και τον καλό. Ανθρωπότητα, μια απροσδόκητα αισιόδοξη ιστορία του Ρούτκερ Μπρέγκμαν. Αν θέλετε να διαβάσετε το βιβλίο, μπείτε τώρα στο link που έχω κάτω εδώ στις σημειώσεις του βίντεο και αγοράστε το από εκεί. Αν βάλετε κιόλας κωδικό Σαράκας, τότε δεν θα πληρώσετε μεταφορικά. Ναι, θα έρθει δωρεάν στο σπίτι σας. Όχι τελείως δωρεάν, θα πληρώσετε το βιβλίο, αλλά δεν θα πληρώσετε τα μεταφορικά. Αυτό ήθελα να πω. Οπότε, κλείνοντας κανονικά, ευχαριστώ πάρα πολύ τις εκδόσεις Κλειδάριθμος γενικά για τη συνεργασία και ειδικά για αυτό το φανταστικό βιβλίο που μου πρότεινα. Επίσης, ευχαριστώ όλους εσάς που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε,
Τώρα, χρειάζεται να τα ξαναπούμε. Κάντε like, κάντε subscribe και κάντε share. Πολλά share, λες και είστε η βασίλισσα της Αγγλίας. Επίσης, ευχαριστώ πάρα πολύ τους αγαπημένους μου patrons για την υποστήριξη. Και φυσικά, ευχαριστώ τους Friedrich Nietzsche μου, το Riemannian Manifold, τον Angel of Mind, τον MST1906, αυτόν που δεν λέμε το όνομά του, τον Γιάννη Κούκουρα, τον Γιάννη Τρέχουλα και τον Χάρη Καλογύρου. Αυτά λοιπόν από μένα. Εδώ τελειώνει αυτό το τεράστιο βίντεο για αυτό το τεράστιο αλλά πολύ ωραίο βιβλίο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.